Καλημέρα, είμαι η Αμαλία, βρίσκομαι στα Evergreen Yoga Studios και σήμερα θα κάνουμε μαζί μία 30 λεπτή πρακτική η οποία μπορεί να βοηθήσει στη μείωση του άγχους. Οπότε αν έτσι έχετε μία μέρα που έχετε περισσότερη ένταση, έτσι πιο έντονο άγχος ή απλά αν θέλετε έτσι λιγάκι να αφήσετε τις πολλές σκέψεις και να σταθείτε στο τώρα για μισή ώρα. Έτσι βάλτε άνετα ρούχα, πάρτε το στρωματάκι σας και πάμε να ξεκινήσουμε. Έτσι αρχικά βρείτε μία άνετη καθιστή θέση. Έτσι με σταυροπόδι τα πόδια. Αφήστε τα χέρια σας ελεύθερα πάνω στα πόδια σας. Και ξεκινήστε εδώ παρατηρώντας το σώμα σας. Έτσι μπορείτε να κλείσετε τα μάτια αν νιώθετε άνετα ή απλά να χαμηλώσετε τα βλέφαρα. Έτσι αρχίστε να παρατηρείτε το σώμα σας αρχικά από έξω προς τα μέσα. Έτσι παρατηρήστε τον αέρα που ακουμπάει το δέρμα σας, το φως που υπάρχει στο χώρο, τους ήχους που υπάρχουν, τις μυρωδιές, τις γεύσεις. Και αφήστε όλες αυτές τις αισθήσεις να σας ακουμπήσουν, έτσι να σας φέρουν στο εδώ και στο τώρα. Και σιγά σιγά προχωρήστε να παρατηρείτε το σώμα σας από μέσα προς τα έξω. Παρατηρήστε την αναπνοή. Το πώς χτυπάει η καρδιά σας. Όλες αυτές τις μικροκινήσεις που υπάρχουν μέσα στο σώμα. Και τώρα παρατηρήστε όλο σας το σώμα. Αυτό που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Έχοντας ως γνώμονα την αναπνοή. Έτσι παρατηρήστε τις εισπνοές σας και τις εκπνοές σας. Έτσι και τώρα που φτάσαμε εδώ, έτσι αφήσαμε λίγο ότι προηγήθηκε στη μέρα, αφήσαμε ό,τι είναι να έρθει και στεκόμαστε στο εδώ και στο τώρα. Πάμε να πάρουμε μια βαθιά εισπνοή από τη μύτη, σηκώστε τους ώμους όσο πιο πάνω μπορείτε και εκπνοή, χαλαρώστε, αφήστε τους ώμους να πέσουν προς τα κάτω. Και ξανά εισπνοή. Εκπνοή. Και ξανά εισπνοή. Εκπνοή. Χαλαρώστε και αφήστε τη βαρύτητα να κατεβάζει τους ώμους. Άλλη μία εισπνοή. Εκπνοή. Παρατηρείτε το χώρο που δημιουργείται στον αυχένα σας. Ωραία. Και πάμε τώρα με την επόμενη εισπνοή να φέρουμε τις παλάμες μαζί στο κέντρο της καρδιάς. Πάρτε μία στιγμή εδώ να παρατηρήσετε και πάλι το σώμα. Να παρατηρήσετε την αναπνοή. Και αν θέλετε, μπορείτε για τη διάρκεια αυτής της πρακτικής να έχετε στο μυαλό σας τη φράση «Επιλέγω να αφεθώ».
Μπορείτε να την επαναλαμβάνετε από μέσα σας, αν θέλετε, ή απλά να υπάρχει στη σκέψη σας. Επιλέγω να αφεθώ. Πάμε να πάρουμε εδώ μια βαθιά εισπνοή από τη μύτη και να εκπνεύσουμε όλο τον αέρα από το στόμα. Και με την εισπνοή φέρτε τα χέρια ψηλά προς τον ουρανό. Με την εκπνοή ανοίξτε τα χέρια προς τα πίσω και αφήστε και την καρδιά να ανοίξει ψηλά. Με την εισπνοή κλείστε τον θώρακα, χέρια μπροστά, φέρτε τα ψηλά προς τον ουρανό. Εκπνοή ανοίξτε. Άλλη μία εισπνοή. Εκπνοή. Εισπνοή, φέρτε τα χέρια ψηλά. Και εκπνοή, πάμε να κάνουμε μία κάμψη προς τα δεξιά. Εδώ με την εισπνοή μακρύνετε την αριστερή και τη δεξιά πλευρά και με την εκπνοή στείλτε και τα δύο καθιστικά οστά προς τη γη. Εισπνοή, χέρια ψηλά. Εκπνοή, κάμψη αριστερά. Εισπνοή, εδώ μακραίνω και τις δύο πλευρές. Εκπνοή, στέλνω τα καθιστικά οστά προς τη γη. Εισπνοή ψηλά. Και εκπνοή, έλατε να περάσουμε πάνω από τα γόνατα για το τραπεζάκι. Παλάμες κάτω από τους ώμους, γόνατα κάτω από τη λεκάνη και με την εισπνοή σπρώχνω τη γη, αφήνω τον θώρακα να ανοίξει, το βλέμμα να έρθει ψηλά. Εκπνοή, κλείνω. Εισπνοή, ανοίγω, αφήστε τις εισπνοές και τις εκπνοές να έρχονται από τη μύτη. Εισπνοή, ανοίγω, εννοείται όποτε χρειάζεστε μπορείτε να εκπνεύσετε και από το στόμα. Εκπνοή. Εισπνοή, ανοίγω. Και με την εκπνοή σπρώξτε τη γη και αφήστε τη λεκάνη να έρθει πίσω προς τις φτέρνες. Εισπνοή, ελάτε και πάλι μπροστά, αφήστε τον θώρακα να ανοίξει. Ίσως ελάτε λίγο πιο μπροστά, εκπνοή πίσω. Έτσι αφήστε τα χέρια να μακρύνουν, να δώσετε χώρο. Εισπνοή, ελάτε και πάλι μπροστά και ίσως έρθετε ακόμη πιο μπροστά προς την κόμπρα. Ανοίγει ο θώρακας, βλέμμα πάνω. Έκπνοη, κλείνει ο θώρακας, λεκάνη πίσω. Άλλη μία εισπνοή. Αφήστε την κίνηση να μεγαλώσει, να σας πάει εκεί που χρειάζεται το σώμα. Εκπνοή πίσω και κλείνει. Εισπνοή, ελάτε και πάλι στο τραπεζάκι. Εκπνοή, γαντζώστε δάχτυλα των ποδιών και πάμε σιγά σιγά προς τον πρώτο κάτω σκύλο. Εδώ με την εισπνοή αφήστε το σώμα να μακρύνει, να κινηθεί όπως χρειάζεται και με την εκπνοή βρείτε τον κάτω σκύλο, βρείτε τη σταθερότητα εδώ. Αφήστε τα γόνατα λυγισμένα αν χρειάζεται. Βρείτε την απόσταση που χρειάζεται να έχουν τα χέρια με τα πόδια. Και πάμε εδώ να πάρουμε μια βαθιά εισπνοή από τη μύτη. Και να εκπνεύσουμε όλο τον αέρα από το στόμα. Και με την εισπνοή το δεξί πόδι θα έρθει να πατήσει μπροστά. Αριστερό γόνατο θα έρθει στη γη, χέρια ψηλά. Εκπνοή, αφήστε τα χέρια να ανοίξουν προς τα πίσω, σαν να θέλετε να αγκαλιάσετε κάτι με την πλάτη. Εισπνοή, χέρια ψηλά. Εκπνοή, φέρτε τις παλάμες στη γη, γαντζώστε δάχτυλα αριστερού ποδιού, δεξί πόδι πίσω, γόνατα, στήθος, πηγούνι. Εισπνοή, ανοίξτε στη κόμπρα. Εκπνοή, πίσω στον κάτω σκύλο. Εισπνοή, αφήστε το αριστερό πόδι να πατήσει μπροστά. Δεξί γόνατο θα έρθει στη γη, χέρια πάνω. Και εκπνοή, αφήστε τα χέρια να ανοίξουν, καρδιά προς τον ουρανό. Εισπνοή, χέρια ψηλά.
Εκπνοή, παλάμε στη γη, αριστερό πόδι πίσω, γόνατα, στήθος, πηγούνι. Εισπνοή, ελάτε στην κόμπρα και εκπνοή πίσω στον κάτω σκύλο. Και πάμε εδώ να πάρουμε μία εισπνοή από τη μύτη και να εκπνεύσουμε από το στόμα. Άλλη μία εισπνοή και με την εκπνοή λυγίστε τα γόνατα, αφήστε τα να έρθουν στη γη, λιγάνι πίσω. Και πάμε να περπατήσουμε με τα χέρια προς τα δεξιά. Να πάρουμε μερικές αναπνοές εδώ. Έτσι, να συνδεθούμε και πάλι με την αναπνοή, με το σώμα μας αυτή τη στιγμή. Και πάμε στο κέντρο και προς την άλλη πλευρά. Πάμε σιγά σιγά προς το κέντρο. Μια τελευταία αναπνοή εδώ. Και πάμε με την επόμενη αναπνοή να βρούμε και πάλι τον κάτω σκύλο. Εσείς παραμείνετε στην ίδια πλευρά, δεν χρειάζεται να αλλάξετε. Και πάμε με την εισπνοή να σηκώσουμε το δεξί πόδι ψηλά. Και με την εκπνοή να πατήσουμε μπροστά. Και πάμε να βρούμε τον πρώτο πολεμιστή. Εισπνοή, αριστερή φτέρνα πίσω, χέρια ψηλά. Εκπνοή, αφήστε τα χέρια να ανοίξουν. Εισπνοή, χέρια ψηλά. Εκπνοή, παλάμες μπορούν να έρθουν στο πάτωμα ή να μείνουν στον αέρα και να τεντώσει το δεξί. Εισπνοή, λυγίζει το δεξί γόνατο στον δρομέα. Και εκπνοή, πάμε να έρθουμε να λυγίσουμε το αριστερό μας πόδι, στη μεγάλη πλευρά του στρώματος. Εισπνοή στο δεξί, εκπνοή αριστερό. Εισπνοή, πάμε και πάλι στην μπροστινή πλευρά του στρώματος, λυγίζει το δεξί. Εκπνοή, δεξί πόδι πίσω, γόνατα, στήθος, πηγούνι. Εισπνοή στη κόμπρα, εκπνοή στον κάτω σκύλο. Εισπνοή, αριστερό πόδι έρχεται ψηλά. Εκπνοή, πατάω μπροστά με το αριστερό. Εισπνοή στον πρώτο πολεμιστή, πίσω φτέρνα στη γη, χέρια ψηλά. Εκπνοή, ανοίγω τα χέρια πίσω, ανοίγει η καρδιά. Εισπνοή, χέρια ψηλά. Εκπνοή, παλάμε στη γη και τεντώνει το αριστερό. Εισπνοή, λυγίζει. Και εκπνοή, πάμε να βρούμε το λυγισμένο δεξί γόνατο, στη μεγάλη πλευρά του στρώματος. Εισπνοή, αριστερό. Εκπνοή, δεξί. Εισπνοή, πάμε στον δρομέα, στο αριστερό, λυγίζει το αριστερό γόνατο. Εκπνοή, αριστερό πόδι πίσω, γόνατα, στήθος, πηγούνι. Εισπνοή στη κόμπρα, εκπνοή στον κάτω σκύλο. Βαθιά εισπνοή εδώ από τη μύτη και εκπνέω όλο τον αέρα από το στόμα. Άλλη μία εισπνοή. Και εκπνοή, γόνατα στη γη, κάθομαι πίσω στη στάση του παιδιού. Και εδώ, αν θέλω, λυγίζω αγκώνες και αφήνω τις παλάμες να έρθουν στο πίσω μέρος του αφιένα. Παίρνω και πάλι μια στιγμή εδώ να παρατηρήσω τι γίνεται στο σώμα. Έτσι παρατηρώ τι γίνεται μετά την κίνηση, στην ακινησία, στην ησυχία. Βρίσκω και πάλι το ρυθμό της αναπνοής. Έτσι αφήνω τη γη να απορροφήσει ό,τι δεν χρειάζομαι αυτή τη στιγμή.
Και πάμε με την επόμενη αναπνοή να βρούμε τον κάτω σκύλο. Βαθιά εισπνοή από τη μύτη, εκπνοή από το στόμα. Εισπνοή δεξί πόδι ψηλά, εκπνοή πατάω μπροστά με το δεξί. Και πάμε με την εισπνοή να βρούμε τον δεύτερο πολεμιστή. Πατάω πίσω φτέρνα και αφήνω το αριστερό χέρι να ανοίξει. Και βυθίζω τη λεκάνη μου προς τη γη με την έκπνοη. Εδώ μακραίνω με την εισπνοή, σαν να θέλω να φτάσω κάτω. Και με την εκπνοή αφήνω τη λεκάνη μου να βυθιστεί. Έτσι κάθε φορά που αφήνω τη λεκάνη, έτσι αφήνω και όποια ένταση μπορώ να αφήσω αυτή τη στιγμή. Και με την επόμενη εισπνοή μακραίνω λίγο προς τα δεξιά και με την εκπνοή έρχομαι στην πλάγια κάμψη. Αριστερό χέρι θα έρθει πάνω στο πόδι να με στηρίξει και ίσως φέρω το βλέμμα προς τη δεξιά παλά μου. Και πάλι με την εισπνοή εδώ θα μακρύνω τις δύο πλευρές και με την εκπνοή θα βυθίσω τη λεκάνη λίγο ακόμα. Να αφήσω λίγη ένταση ακόμη. Και με την επόμενη εισπνοή επιστρέφω στον δεύτερο. Εκπνοή δεξιά παλάμη θα έρθει στη γη ή ο δεξής αγκώνας πάνω στο δεξί γόνατο. Και βρίσκω και πάλι εδώ με την εισπνοή το μάκρεμα, με την εκπνοή το άφημα της έντασης προς τη γη. Ωραία, μια τελευταία εισπνοή εδώ. Και με την εκπνοή θα έρθω κυκλικά να λυγίσω το αριστερό γόνατο. Εισπνοή στο δεξί, εκπνοή στο αριστερό. Εισπνοή θα έρθω στον δρομέα στο δεξί, θα λυγίσει το δεξί γόνατο. Το αριστερό θα έρθει στη γη. Θα φέρω τα χέρια μου ψηλά προς τον ουρανό. Με την εισπνοή θα μακραίνω και με την εκπνοή σαν να θέλω να σπρώξω την καρδιά προς τα πάνω, προς τον ουρανό. Έτσι μαλακώστε το πρόσωπο, τις εκφράσεις, τους μυς του προσώπου. Τελευταία εισπνοή. Και με την εκπνοή αφήνω τα χέρια να ανοίξουν. Και εισπνοή έρχομαι στον δρομέα στο δεξί. Και εκπνοή δεξί πόδι πατάει πίσω. Γόνατα, στήθος, πηγούνια. Εισπνοή έρχομαι στη κόμπρα. Και με την εκπνοή κάθομαι πίσω στις στέρνες. Έτσι αφήστε εδώ τα χέρια ελεύθερα. Πάνω στους μυρούς. Κλείστε τα μάτια αν θέλετε ή χαμηλώστε το βλέμμα. Και πάρτε μερικές αναπνοές εδώ. Έτσι παρατηρήστε τι συμβαίνει στο σώμα, εσωτερικά, εξωτερικά. Έτσι πάρτε με την εισπνοή από τον αέρα γύρω σας ό,τι χρειάζεστε αυτή τη στιγμή. Και αφήστε με την εκπνοή ό,τι δεν χρειάζεστε τώρα. Έτσι παραμείνετε στο παρόν, παραμείνετε σε αυτό που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Και πάμε με την επόμενη αναπνοή να περάσουμε στον κάτω σκύλο για την άλλη πλευρά. Πάμε με την εισπνοή να σηκώσουμε το αριστερό πόδι ψηλά και εκπνοή θα πατήσουμε μπροστά με το αριστερό. Εισπνοή πάμε για τον δεύτερο πολεμιστή.
Και με την εκπνοή βυθίζω τη λεκάνη προς τη γη. Πάμε να βρούμε εδώ με την εισπνοή, να μακρύνουμε. Με την εκπνοή να βυθίσουμε τη λεκάνη και να αφήσουμε όποια ένταση υπάρχει. Το ίδιο και με τους ώμους. Μπορείτε να τους σηκώσετε λίγο με την εισπνοή και με την εκπνοή κάτω και έξω. Ωραία. Εισπνοή μακραίνω λίγο προς τα αριστερά και εκπνοή κάμψη δεξιά. Έτσι, μαλακές, μακριές εισπνοές. Ήρεμες μαλακές εκπνοές. Και εισπνοή επιστρέφω στον δεύτερο. Εκπνοή αριστερή παλάμη στη γη ή αριστερός αγκώνας πάνω στο αριστερό γόνατο. Και αφήνω εδώ τον θώρακα να ανοίξει ενώ βυθίζει τη λεκάνη. Τελευταία εισπνοή. Και πάμε με την εκπνοή να λυγίσουμε το δεξί γόνατο. Εισπνοή αριστερό. Αφήστε τη λεκάνη χαμηλά όσο γίνεται, να γιουθεί εκπνοή δεξί. Εισπνοή πάμε να λυγίσουμε το αριστερό, μπροστινή πλευρά του στρώματος. Δεξί γόνατο έρχεται στη γη, χέρια ψηλά. Και εδώ μακραίνω με την εισπνοή, ίσως μακρύνουν και οι ώμοι. Και με την εκπνοή μαλακώνουν οι ώμοι προς τα πίσω και κάτω και ανοίγει η καρδιά. Άλλη μία εισπνοή εδώ και με την εκπνοή ανοίγω τα χέρια. Και με την εισπνοή έρχομαι στον δρομέα, στο αριστερό. Εκπνοή αριστερό πόδι πίσω, γόνατα στήθος πηγαίνει. Εισπνοή στη κόμπρα και εκπνοή, ελάτε και πάλι πίσω στις φτέρνες. Έτσι, αφήστε τώρα τη μία παλάμη μέσα στην άλλη, κοντά στον κορμό. Και πάμε να πάρουμε και εδώ μερικές αναπνοές. Κλείστε τα μάτια αν θέλετε. Έτσι, παρατηρήστε και πάλι πού βρίσκεται το σώμα. Έτσι, αφήστε ότι έχει προηγηθεί μέχρι τώρα. Αφήστε ότι είναι να έρθει. Και παραμείνετε σε αυτό που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Στην αναπνοή σας, στο χτύπο της καρδιάς, στον αέρα που ακουμπάει το δέρμα σας, σε όποια αίσθηση αναδύεται αυτή τη στιγμή. Και πάμε να πάρουμε μια βαθιά εισπνοή από τη μύτη εδώ. Και να εκπνεύσουμε όσο πιο αργά γίνεται όλο τον αέρα από το στόμα. Άλλη μία εισπνοή. Εκπνοή. Αδειάστε από όλο τον αέρα. Και ανοίξτε σιγά σιγά τα μάτια με την εισπνοή. Και πάμε τώρα να έρθουμε σε μερικές καθιστές θέσεις, οπότε φέρτε τα πέλματα μαζί, κοντά στη λεκάνη. Και εδώ με την εισπνοή αφήστε τον θώρακα να ανοίξει και με την εκπνοή μπρος διακάμψη. Έτσι αφήστε τα γόνατα να πέσουν προς τη γη με τη βαρύτητα και στείλτε τον θώρακα διαγώνια μπροστά. Σιγά σιγά επιστρέψτε. Κρατήστε το δεξί πόδι λυγισμένο και τεντώστε το αριστερό πόδι μπροστά. Με την εισπνοή εδώ θα φέρουμε τα χέρια ψηλά
Και με την εκπνοή μπρος διακάμψη. Εδώ αρχίστε σιγά σιγά να μαλακώνετε όλο σας το σώμα. Έτσι αφήστε τη βαρύτητα να φέρει το σώμα σας κοντά προς τη γη. Χωρίς μεγάλη προσπάθεια. Έτσι αφήστε το σώμα να πάει εκεί που χρειάζεται. Έτσι μπορείτε να έχετε κλειστά και τα μάτια, νιώθετε άνετα. Και πάμε σιγά σιγά να επιστρέψουμε. Και φέρτε τώρα το αριστερό πόδι να έρθει έξω από το δεξί. Οπότε το δεξί είναι στη γη, αριστερό απ' έξω. Εισπνοή χέρια ψηλά και με την εκπνοή περιστροφή αριστερά. Εδώ μπορείτε να φέρετε τον αγκώνα πάνω στο γόνατο ή να πιάσετε το γόνατο με το χέρι σας. Εδώ μακρύνετε με την εισπνοή και βρείτε την περιστροφή με την εκπνοή. Και πάμε με την εισπνοή στο κέντρο, χέρια πάνω. Εκπνοή, περιστροφή από την άλλη, έτσι να μαλακώσετε για μια αναπνοή. Και πάμε να φέρουμε και πάλι τα πέλματα μαζί, αυτή τη φορά πιο μακριά από τη λεκάνη. Λίγο πριν τεντώσουν τα γόνατα. Εισπνοή εδώ να ανοίξει ο θώρακας. Εκπνοή, μπρος διακάμψη. Έτσι μαλακώστε. Και άμα κλείσετε τα μάτια σας, απλά παρατηρήστε τι γίνεται στο σώμα. Έτσι φανταστείτε το σχήμα που δημιουργείτε με το σώμα σας, χωρίς να χρειάζεται να κάνετε προσπάθεια. Και σιγά σιγά επιστρέψτε και λυγίστε λίγο παραπάνω το αριστερό, τεντώστε το δεξί μπροστά, εισπνοή χέρια ψηλά, εκπνοή μπρος διακάμψη. Έτσι αφήστε εδώ το σώμα σας να βαρύνει, έτσι αφήστε τη βαρύτητα να σας βοηθήσει σε αυτό. Σιγά σιγά επιστρέψτε, λυγίστε το δεξιγόνατο, φέρτε το δεξί πόδι έξω από το αριστερό. Με την εισπνοή χέρια ψηλά, αφήστε και τα δύο καθιστικά οστά προς τη γη και εκπνοή για την περιστροφή. Έτσι χρησιμοποιήστε το αριστερό γόνατο σαν μοχλό για να βρείτε το άνοιγμα. Έτσι βρείτε χώρο στο σώμα. Και εισπνοή χέρια ψηλά. Εκπνοή περιστροφή από την άλλη. Και τεντώστε και τα δύο πόδια μπροστά. Έτσι καθίστε καλά στη λεκάνη. Εισπνοή χέρια ψηλά. Εκπνοή μπρος διακάμψη. Και αφήστε εδώ το σώμα να μαλακώσει. Αφήστε όποια προσπάθεια να φύγει, όποια ένταση. Έτσι επιλέξτε να αφεθείτε προς τη βαρύτητα, προς τη γη. Και αφήστε τις σκέψεις σας απλά να κυλήσουν, να περάσουν. Αρχίστε σιγά σιγά να καπουριάζετε την πλάτη και να αφήνετε σπόνδυλο όλη την πλάτη να έρθει προς τη γη.
Αφήστε εδώ τα πόδια σας να έρθουν πίσω από το κεφάλι. Έτσι στηρίξτε τη λεκάνη με τα χέρια, αν θέλετε. Έτσι και στηρίζοντας τη λεκάνη, φέρτε τα πόδια ψηλά προς τον ουρανό. Και λυγίστε μαλακά τα γόνατα, αφήστε τα να έρθουν έξω από τα αυτιά. Και πάλι σπόνδυλο, σπόνδυλο, αφήστε τη λεκάνη να έρθει προς τη γη. Και πάμε να βρούμε τη θέση της χαλάρωσης, της σαβάσανα. Αφήστε το σώμα σας να πάρει το χώρο και το σχήμα που χρειάζεται. Έτσι πάρτε μια εισπνοή να γεμίσει το σώμα με αέρα. Και με την εκπνοή βγάλτε όλο τον αέρα από το σώμα. Έτσι και αφήστε όλο σας το βάρος να το πάρει η γη. Έτσι αφήστε ό,τι κρατάτε. Επιλέξτε να αφαιθείτε ολοκληρωτικά για τα επόμενα λεπτά. Και πάρτε μια βαθιά αναπνοή. Αφήστε το σώμα σας μαλακά να ξυπνήσει. Τεντωθείτε αν θέλετε. Και ελάτε προς τη δεξιά πλευρά, στην εμβρυακή στάση. Έτσι παραμείνετε πολύ μικροί και μικρές εδώ. Και με τη βοήθεια των χεριών ελάτε προς την καθιστή θέση. Και φέρτε τις παλάμες μαζί, κοντά στην καρδιά, είτε αισθανθείτε τις παλάμες να κουμπάνε τους αντίχειρες. Και να πάρουμε άλλη μία βαθιά εισπνοή από τη μύτη. Και να εκπνεύσουμε όλο τον αέρα από το στόμα. Πάρουμε μια τελευταία στιγμή εδώ συγκέντρωσης. Τελευταία στιγμή ησυχίας. Έτσι να παρατηρήσουμε το χώρο που έχουμε δημιουργήσει εμείς, μέσα και έξω από το σώμα μας. Πάρτε μια εισπνοή για να ευχαριστήσετε το σώμα σας. Φέρτε τα χέρια προς το μέτωπο και υπόκλιση προς τη γη για να ευχαριστήσετε ό,τι σας στηρίζει. Και στο χρόνο σας επιστρέψτε. Ευχαριστώ πολύ. Να έχετε μια όμορφη μέρα. Ναμαστέ.